Θα σας πω μία ιστορία που γράφουν τα παλιά συναξάρια. Ο βασιλιάς Μίδας, σε μια βόλτα του στο δάσος, συνάντησε το Σιληνό, τον κολλητό του Διονύσου. Τον κυνήγησε λοιπόν και τον έπιασε και του λέει: «Πες μου, Σιληνέ, ποιο είναι το υπέρτατο αγαθό, ποιο είναι το νόημα της ζωής?» Του λέει ο Σιληνός: «Άκου να σου πω, Μίδα, αυτό που θα σου πω δεν θα σ' αρέσει, γι' αυτό άσε με». Ο Μίδας με τίποτα επέμενε. Του λέει ο Σιληνός: «Τέτοιος είσαι, θα σου πω. Άκου λοιπόν. Γένος των εφημέρων, γέ της τύχης και του πόνου. Το υπέρτατο αγαθό είναι εσύ να μην είχες γεννηθεί ποτέ, να μην είχες υπάρξει ποτέ σου, να ήσουν ένα τίποτα. Το αμέσως επόμενο είναι να πεθάνεις όσο το δυνατό συντομότερα». Αυτό όμως το είπε στο Μίδα που ήταν βασιλιάς και είχε πολύ πλούτο.